Γεια σας και καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα DIY βίντεο. Σήμερα, με αφορμή τα καινούργια γυαλιά μυοπίας που μου έδωσε η Φίρμο, θα σας δείξω πώς μπορείτε να φτιάξετε μια κατασκευή εύκολα για να τοποθετείτε πάνω τα γυαλιά σας όταν δεν τα φοράτε. Αυτή ήταν η σημερινή μας κατασκευή. Ελπίζω να σας άρεσε. Θα ήθελα να σας πω πως αν θέλετε κι εσείς να αποκτήσετε καινούργια γυαλιά είτε μυοπίας είτε ηλίου, μπορείτε να μπείτε στη σελίδα firmo.com και να βρείτε τη σειρά Bongo, όπου έχει γυαλιά από 19 έως 39 δολάρια και να διαλέξετε δύο ζευγάρια από τα οποία θα πληρώσετε μόνο το ένα. Εγώ διάλεξα το σκελετό S945 που είναι σε μέγεθος white και σε απόχρωση tortoise. Εσείς φυσικά μπορείτε να επιλέξετε σκελετό σε όποια απόχρωση και μέγεθος επιθυμείτε και να βάλετε τους βαθμούς μυοπίας που έχετε. Στη σελίδα της Firmo θα βρείτε οδηγίες για να διαλέξετε το σωστό μέγεθος σκελετού ώστε να ταιριάζει στο πρόσωπό σας. Στην περιγραφή του βίντεο θα βρείτε το link για τη σειρά Bongo που σας είπα, όπως επίσης και το link για το σκελετό που διάλεξα εγώ. Γράψτε μου κάτω στα σχόλια πώς σας φάνηκε η κατασκευή και δύο από εσάς θα κερδίσουν μία από τις 3 βάσεις ζωάκια που βλέπετε εδώ. Ο νικητής θα ανακοινωθεί στην περιγραφή του επόμενου βίντεο. Πείτε μου επίσης αν σας άρεσαν τα καινούργια μου γυαλιά και φυσικά αν βρήκατε ενδιαφέρουσα την προσφορά Bongo της firmo.com που σας δίνει τη δυνατότητα να αποκτήσετε 2 ζευγάρια γυαλιά στη τιμή του ενός. Εμείς θα τα πούμε σύντομα με νέο βίντεο. Μέχρι τότε να περνάτε όλοι καλά και να αφήνετε τη φαντασία σας να δουλεύει. Γεια σας!